Πάω στον κύριο Ποταμιάνο της Κοινωνικής Συμφωνίας. Καλησπέρα κύριε Ποταμιάνο. Ευχαριστώ κύριε Καρσί. Φαντάζομαι ότι η δικιά σας δυσκολία είναι ότι είσαστε εκ της σαρκός του Πασόκ, πολύ κοντά, στον ίδιο χώρο 2 χρόνια τώρα. Δυσκολεύεστε να γίνει διακριτή η πρότασή σας ή κάνω λάθος? Όχι, επειδή υπάρχει πολύ θόρυβος και δυσκολεύει τους ανθρώπους να ακούσουν ενυφάλιες προτάσεις, υπάρχει ένα πρόβλημα. Μια και μου δίνετε όμως το λόγο τώρα, θέλω να πω το εξής. Εμείς είμαστε ένα κόμμα με ευρωπαϊκό προσανατολισμό, αλλά με διαμόρφωση πολιτικής που βασίζεται στην τεκμηρίωση. Τα πράγματα που θα πω θα είναι συγκεκριμένα και σαφή. Πρώτον, διαπιστώνουμε ότι η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ έχουν υπογράψει μια δανειακή σύμβαση η οποία είναι παντελώς αδιέξοδη. Αυτό σημαίνει τι? Δεδομένης της αδυναμίας της να εξυπηρετήσει τη χρηματοδότηση της ανάπτυξης, θα οδηγηθεί η χώρα αργά ή γρήγορα σε μια άτακτη χρεοκοπία. Η δανειακή σύμβαση έχει επιτρέψει, ακόμη και με στοιχεία που είναι ψευδή, όπως ας πούμε η επιτυχία του PSI, που αν μου επιτρέψετε θα επανέλθω, δίνει την εντύπωση ότι η χώρα έχει σωθεί. Αυτό είναι ψευδές. Οπότε η πρότασή σας? Θα την πω αμέσως. Επειδή λοιπόν το μνημόνιο δεν δίνει λύση, χρειάζεται επαναδιαπραγμάτευσή του, ώστε να μην υπάρξουν βελτιώσεις μερικές σε τομείς του, αλλά να ανατραπεί ο πυρήνας. Και ο πυρήνας είναι ο εξής. Πρέπει να εξασφαλιστεί η χρηματοδότηση της ανάπτυξης, η οποία δεν εξασφαλίζεται. Ο πυλώνας που αναφέρει παραδείγματος ο κύριος Σαμαράς ή ο κύριος Βενιζέλος δεν θα οδηγήσει ποτέ σε ανάπτυξη. Πώς θα γίνει η χρηματοδότηση της ανάπτυξης? Η χρηματοδότηση της ανάπτυξης θα γίνει με μπορεί να γίνει με 2 τρόπους. Πρώτον, να πιστούν οι εταίροι μας στην Ευρώπη ότι αυτή η λύση είναι αδιέξοδη, προκειμένου να δουν ότι οδηγεί σε έναν ντόμινο. Όλοι καταλαβαίνω πάντως κύριε Ποταμιάνο ότι έχουν την πεποίθηση ότι μπορούν να πείσουν τους εταίρους μας. Να σας πω ένα παράδειγμα. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι θα τους πείσετε? Να σας εξηγήσω γιατί. Διότι αν συγκρίνετε την κρίση τη σημερινή. Εγώ το εύχομαι να σας πω την αλήθεια. Βεβαίως. Αλλά αναρωτιέμαι αν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Κοιτάξτε κάτι. Η κρίση σημερινή προσπαθεί να λύσει ένα πρόβλημα δανεισμού με νέο δανεισμό. Διότι είναι περιοριστική η πολιτική που έχει επιβάλει η Γερμανία. Αν αναλογιστείτε την πρόταση Delors την περίοδο του 1992 με παρόμοια κρίση, όχι τόσο σοβαρή αλλά παρόμοια, η απάντηση ήταν επεκτατική πολιτική, η οποία επεκτατική πολιτική επέτρεψε τη χρηματοδότηση και την ανάσχεση. Όλα αυτά είναι ωραία. Δεν είναι ωραία. Δεν μου λέτε συγγνώμη, γιατί η πρόταση ελπίζετε ότι θα πείσετε την κυρία Μέρκελ να βάλει νερό στο κρασί της. Γιατί ήδη η κυρία Μέρκελ που καταλαβαίνει το πρόβλημα, επειδή και το παγκόσμιο σύστημα που έχει χρηματοπιστωτικό που καταλαβαίνει την κρίση, ήδη προσπαθεί να μιλήσει για ανάπτυξη. Κύριε Ποταμιάνε, ναι. Πάντως αν είναι έτοιμη να πιστεί η κυρία Μέρκελ, μπορεί να το κάνουν και οι άλλοι. Εμείς προτείνουμε. Δεν μπορεί έτσι. Να σας πω γιατί. Γιατί έχει δεσμευθεί με την συνυπογραφή του μνημονίου. Ούτε ο κύριος Βενιζέλος, ούτε ο κύριος Σαμαράς μπορούν να διαπραγματευτούν. Εμείς λοιπόν τι προτείνουμε συγκεκριμένα? Την επομένη των εκλογών θα έχουν καταγραφεί τα κόμματα. Τα κόμματα της αριστεράς που ερίζουν για τα κουκιά, όπως και όλοι μας, θα έχουμε την ετυμηγορία του ελληνικού λαού. Εμείς, ως ένα κόμμα μικρό μεν, αλλά με εμπειρία και γνώση, προτείνουμε το εξής. Μίνιμουμ πρόγραμμα. Οι αντιμνημονιακές δυνάμεις φτιάχνουν μια κυβέρνηση της αριστεράς. Μια κυβέρνηση η οποία λέει η Ελλάδα στην Ευρώπη. 2. Η Ελλάδα αναδιαπραγματεύεται το μνημόνιο παίρνοντας υπόψη τις αρνητικές συνέπειες του ευρώ που λειτουργεί ως μηχανισμός μεταφοράς πλεονάσματος από τον νότο στο βορρά. 3. Συμφωνούμε για την ανάσχεση του κατήφορου. Ο κ. Παφίλης επιμένει και έχει ενδιαφέρον το ερώτημά του. Αν σας πούνε όχι, την τρίτη λέξη και μετά. Η τρίτη λέξη είναι να συμφωνήσουμε στο τρίτο στοιχείο του μίνιμουμ προγράμματος, η ανάσχεση του κατήφορου στις εργασιακές σχέσεις που οδηγεί τους Έλληνες σε εξαθλίωση. Κύριε Ποταμιάνε, τελεία.